Ναι. Ναι. Ποιες είναι οι τεχνικές ψυχανάλυσης? Υπάρχουν διάφορες τεχνικές. Στην ψυχανάλυση, ειδικά τη λατινική ψυχανάλυση, well, εν μιλούμε με βάση τεχνικής, γιατί είναι, πώς να το πω, μια μέθοδος, okay. Αλλά αν θέλεις, για να πω και τρία πράγματα, αν θέλεις τα εργαλεία μας, με τα οποία δουλεύουμε, είναι η επιθυμία, πρώτον πράγμα. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει επιθυμία να δουλέψουμε, δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Πρέπει το άτομο που έρχεται καταρχήν να έχει demand που τον αναλυόμενο προς τον αναλυτή. Δεν θα σου πει κανένας πήγαινε κάμε ψυχανάλυση και να πάεις. Μόνοι σου, μόνο το άτομο που είναι να νιώσει την επιθυμία να το κάνει. Ναι. Γι' αυτό και έχει και την ευθύνη. Okay. Έρχεται και φεύγει το άτομο όταν θέλει. Δεν πιέζουμε κανένα. Άρα πρώτο πράγμα είναι η επιθυμία. Και μετά, αν θέλεις, που την πλευρά του αναλυτή, φυσικά και να υπάρχει επιθυμία, γιατί αλλιώς δεν θα γίνεται ο αναλυτής, αλλά να διαλέξει κιόλας ποιον είναι να αναλάβει και ποιον όχι. Κάνει ερωτήσεις, okay, clarification questions, για να βγάλουμε παραπάνω υλικό προς τα έξω, στον λόγο του αναλυόμενου. Τα interventions, οι παρεμβάσεις και τα cut. Το cut είναι εκεί που είναι να σε αφήσει ο ψυχαναλυτής για το session, για κάθε session. Υπάρχει συγκεκριμένο σημείο που σου κάνει cut? Όχι, κάθε φορά είναι διαφορετικό το σημείο. Αν θέλεις, είναι ένα σημείο που είναι σημαντικό για κάποιο λόγο. Okay, άρα αφήνεις σε ένα σημείο σημαντικό. Ναι. Βλέπεις κάτι, okay. Και φαντάζομαι ο λόγος που σε αφήνεις εκείνο το σημείο για να σου μείνει εκείνο. Ναι, να το κρατήσεις, σκεφτείς. ας πούμε. Ναι. Να το πάρεις μαζί σου, να το σκεφτείς, να το επεξεργαστείς λίγο. Μερικές φορές είναι και immediate το effect. Με τον που λέμε πριν, ότι μερικές φορές μπορεί να έχει impact πάνω στο σώμα του, όντως στο σώμα του άλλου. Και έναν άλλο, αν θέλεις, ένα άλλο σημείο είναι ότι, μπορεί έναν άτομο σε ένα session απλά να με δώσει ένα moment πολλά σημαντικό, αλλά και μόνο η διαδικασία της ομιλίας, είναι πολλά σημαντική που μόνη της, αλλά αντιλαμβάνεσαι ότι ένας ψυχαναλυτής έχει και άλλα ραντεβού. Ναι. Οι ώρες, ας πούμε, είναι κάπως περιορισμένες μερικές φορές, μπορούμε να βάλουμε ένα σημείο, να θέλεις 30 λεπτά, 40 λεπτά, να το περιορίσει ο ψυχαναλυτής, εκτός αν είναι πολλά extreme περίπτωση και να δώσεις παραπάνω χρόνο, σε ένα session αν χρειαστεί, αλλά κάποια στιγμή να πεις, να το αφήσουμε εδώ, μπορείς να πεις να το αφήσουμε εδώ, να συνεχίσουμε την επόμενη φορά.